Πάμε μαλέλα, εντάξει. Και τον πιλάκο σου μπερδεύει. Πάμε Άκη. Μπιλάκι άτομο! Τι τραβάζει μαλάκα. Βίντεο. Όχι είναι μαλάκα. Τι. Πάνω στο πάρικο βάλα να τελειώσει για να δούμε μάτς το Άρη μαλάκα, στο γήπεδο. Ναι. Ναι. Φεύγει. Ρε μαλάκα, εμείς αγαπάμε όλους τους φιλάθλους. Άκου να δει. Από τότε που πήγα στη διοίκηση κάνουμε πρώτα... Πού στην κερκίδα το βάλανε. Ναι ρε. Αφού έχω ρεύμα, παραλατές έχουν από κάτω. Πάμε, Ρεύμα ρε. έχουν από κάτω, με παραλατές το φέρανε. Ναι. Πάμε Δημήτρη εσύ. Καθαρά δεξιά. Όχι, θα σε φύγει από πίσω. Βγαίνει η ομάδα Δημήτρη. Πάμε πάνω, έλα, βγείτε, άιντε. Βασίλη, ανεβείτε πάνω, έλα. Άμπρα, με το σωστό ασχολείσαι έτσι. Έλα πρώτη πάνω. Στις κεφαλές δεν έχουμε τίποτα. Όχι, φυσάκι από πίσω. Όχι φάουλ. Πάμε. Τόδι! Πάμε, έλα. Και κέντρο. Μπροστά. Μπροστά, Τόδι. Έτσι, καλό ήταν. Πάμε Λάκη, yes. Πάμε Άκη, φύγε. Μπράβο Λάκη. Καλό, ανεβαίνουμε. Ο Σάκης. Λάκη, ανέβα. Πρέσβη στο νου σου. Διώξε το Λαζαρίδη. Πολύ πιο ωραία ομάδα. Πόδια. Μικρή ομάδα, έχουμε μια χαρά είναι. Παιδάκια παίζουν. Πάμε Σάκη μέσα, πάνε μέσα. Ωραία ομάδα. Έχουμε πολύ ωραία ομάδα. Πρώτη φορά που έχουμε ομάδα ψυχολογική. Ανέβα Σάκη, ανέβα πάνω στον παίκτη. Εντάξει τώρα είπαμε να τραβάσει την ομάδα το χοντρό. Πάμε μέσα. Πάμε Σάκη. Φαντάζομαι, αν δεν ήμασταν εδώ πέρα, πώς θα ήταν τώρα. Ψυχολογία 0. Να το είδαμε και λένε Πάμε πάνω στην μπάλα, άιντε. θα μας κατηγορήσει τι βρίσκουμε τώρα. Έτσι απολαμβάνω τον πάγκο. Έλα, έλα. Πάμε Σάκη όσο μπορείς. Όσο μπορείς. Πάμε Τάσο. Καλό ήτανε. Πρόσεχε. Μπράβο, ωραίο Βασίλη. Θέση δεν κρατάτε. Ο Μπιλάς, ο Χαπάκιας. Εδώ είμαστε. Ο Θωμάς είναι τελευταίος. Έτσι, μπράβο. Ο Θωμάς είναι τελευταίος. Βασίλη, βγες πάνω στον παίκτη. Βασίλη. Πάμε Βασίλη πίσω, έλα. Πάμε Σάκη, πιο καλά παιδί μου, έλα. Πόδια, δώσ' την. Πάμε, Λάκη φύγε. Πάμε για εσύ, πάμε. Απ' την άλλη άλλαξε. Ωραίο, μπράβο. Πάνω στην μπάλα, έλα Βασίλη. Μπιλάς δεν ξέρει ποιον πιάνει. Μα δεν πιάνει κανένα. Έτσι. Γι' αυτό σου λέω, θέλεις τι 5 και τι 6 πίσω. Πήγαινε τώρα, παίζει center back και πήγε στο κέντρο. Τι να κάνουμε τώρα, αυτούς έχουν. Ναι, όχι, δώσ' τον ένα man to man. Δεν γίνεται. Man to man έχει, τι να το δώσει παραπάνω. Ποιον έχει δηλαδή. Ένα από τους δύο. Ή το 10 βγαίνει ή το τέτοιο. Στον Μπιλά πρέπει να το πεις ποιο νούμερο είναι. Μπιλά πιάνεις. Δύο είναι, ρε, αλλάζουν συνέχεια θέσεις, δεν μπορεί να πάρει. Το 10 που τον είπε στραβιέται Μα πίσω. το man to man αυτό είναι. Όχι, ρε, τι man to man. Όχι, ρε, να το πάρει man to man Το 10 τελείως. είναι πονηρό, στραβιέται πίσω και ο Μπιλάς φεύγει, δεν ξέρει που παίζει. Δεν έχει αντοχές, παιδιά. Ναι, μην τον. Όσο μπορούν τα παιδιά, τόσο. Όταν θα εντάξει. έρχεται τον Περμίν, βγαίνει τον ακολουθείτε τυφλά και... Πάμε Δημήτρη, πάμε. Κλεισάκι. Αυτή είναι καμένη μπάλα. Ωραίο, να γίνει καλό. Αφού την κέρδεις πάλι. Σάκη δεν βγαίνεις εσύ. Θωμά! Όσο το κάνει. Ένας να πάει, ένας. Μπιλάς που θα γυρίσουμε, δεν Ναι, ξέρω. ο Θωμάς έπρεπε να πάει. Μετά την εκτέλεση Βασίλη γυρνάμε. Μπαίνουμε. Αυτή τη φάση πρέπει να το κλείσω. Γκολ! Καλό ήταν Λάκη, έλα δεν σταματάμε, παίζουμε τώρα. 4 παίξεις μπροστά. Πες ένας εκεί πάνω του.